Οι Άγιοι Θεόδωροι φαίνεται ότι κτίστηκαν μεταξύ 1290 έως 1295, καθώς σε κώδικα του 1296 υπάρχει κολακευτική ακροστιχίδα για τον Παχώμιο ως ιδρυτή των Αγίων Θεοδόρων. Είναι όμως πιθανό ο Δανιήλ, που αναφέρεται στην κτητορική επιγραφή, να ξεκίνησε αυτός τις εργασίες ανέγερσης του ναού γύρω στα 1290 και ο Παχώμιος να τις ολοκλήρωσε πριν το 1296. Είναι το τελευταίο γνωστό παράδειγμα σταυροειδούς οκταγωνικού ναού στο Βυζάντιο. Ο μεγάλος τρούλος του ναού, αν και εντυπωσιακά δημιουργούσε μεγάλο ενιαίο κεντρικό χώρο, ήταν αρκετά βαρύς, με αποτέλεσμα κάποια στιγμή να γκρεμιστεί ένα κομμάτι του. Η αναστήλωση ξεκίνησε το 1907 από τον Αδαμάντιο Αδαμαντίου και ολοκληρώθηκε το 1933 από τον Αναστάσιο Ορλάντο.